Κυρίες και κύριοι, βρισκόμαστε στο Ολύμπικο στάδιο, ετοιμαζόμαστε για τον τελικό του Παγκοσμίου Κυπέλλου 2007 και εδώ βλέπουμε τις ομάδες να έρχονται αμέσως από τις Φυσούνες, η ομάδα του Συριανού Αλέξανδρου και η ομάδα του Χαριτάκη Γιάννη παίρνουν στις θέσεις τους. Αγγλία, Ιταλία, κυρίες και κύριοι, συναρπαστικό μας και είμαστε έτοιμοι να παρακολουθήσουμε απευθείας από το Ηλύθιοι TV. Παρακολουθούμε εδώ τους παίχτες να κάνουν τους δεσταμά τους. Ο διαιτητής ο Σταυρουλίνη ο Κολίνα ετοιμάζει την έναρξη. Ένα 0 για την Ιταλία. Δεν ξέρω αν μπορείτε να διακρίνετε την μπάλα. Εδώ έχουμε το δεύτερο ισοπαλία. 2-1 περνάει η Ιταλία. Out. 3-1. Τέσσερα 1. Ιταλία μπροστά στο σκορ. 5-1. Η Αγγλία έχει εγκλωβιστεί στα καρέ του Ρόμπινσον και έχουμε το 6-1. Ένα καταπληκτικό ψαλιδάκι, αλλά η μπάλα out. Γελάει, ούτε αυτός ξέρει πώς το έκανε. Συνεχίζουμε το μάτς. Out πάλι. Αυτό το ξέρετε έχει βγει out. Και ξανά out. Η μπάλα εξφεντονίζεται από τις βολίδες που κάνει ο Τόνι και έχουμε το 7-1. 9-1. Και έχουμε το 9-2. Και είναι το 10-1. Δεν πρέπει να πέρα να συνδυάσει τους παίκτες. Για δήλωση. Ωραίο μάτς, η Αγγλία δεν μας δυσκόλεψε και πάρα πολύ, αλλά είχαμε προπονηθεί καλά και ανταποκριθήκαμε αντάξια. Ας μιλήσουμε τώρα και με τον διεθνή αμυντικό Καναβάρο. Ξέρω, το μαλλί μου είναι πιο ολοκληρισμένο, αλλά αποφάσισα να τα πείσω για το τελικό για να μην ξεχωρίζω από τους υπόλοιπους συμπαίκτες μου. Έσωσα αρκετά σήμερα. Αυτά, ήταν ένα πολύ καλό παιχνίδι. Να είστε καλά, ευχαριστώ. Και τώρα ο άσος της Αγγλίας, Μπέκαμ. Πιστεύω ότι δεν ήμασταν συγκεντρωμένοι στο μάτς. Δεν είχαμε καθαρό μυαλό. Ο αντίπαλος είχε έρθει προετοιμασμένος και φυσικά χάσαμε, αφού δεν είχαμε κάνει την κατάλληλη προπόνηση και τη διαδικασία αυτής που μπαίνει στην Αθήνα. Ευχαριστώ πολύ. Λυπημένος εδώ ο Μπέκαμ, κύριε. Και τώρα ο Τέρι. Γεια Τέρι, καλά. Καλά, εσείς. Μια χαρά κι εμείς. Πιστεύω ότι το μάτς κρίθηκε από 2-3 παίκτες, οι οποίοι ήταν καθοριστικές για τον αγώνα, αλλά δεν ήταν οι παίκτες σε καλή φόρμα, γιατί προερχόμασταν από ένα πολύ δύσκολο παιχνίδι με τη Manchester μέσα στο Κασταντζόβλιο και φυσικό ήταν να χάσουμε. Και εδώ το Ρόμπινσον, τι έχεις να πει για τις πατάτες που έφαγες? Γάμω την Παναγία σας! Ολόπεδα! Αλλά εγώ ξέρω ότι τράβηξα με τα μονόπανα που ήταν πάνω από τις κερκίδες. Όλα φωτοβολίδες να μην αντίδεσες, να μην φας 10 γκολ. Δεν γίνεται. Ευχαριστούμε πολύ κύριε Ρόμπινσον. Και αυτό ήταν το συγκλονιστικός αγώνας. 10-2 η Ιταλία νίκησε την Αγγλία στο παγκόσμιο κύπελλο. Εδώ οι οπαδοί έχουν τρελαθεί από τη χαρά τους. Τι να κάνουμε, έτσι είναι αυτά. Κάποιοι νικάνε, κάποιοι χάνουνε. Επεισόδια! Επεισόδια κυρίες και κύριοι! Επεισόδια έχουν νικάνει, επιτίθονται! Ό,τι τούμπα! Και συνεχίζει! Μπαίνει και ο κάμεραμάς! Τι είναι αυτά που βλέπουμε! Πού! Στη Βουλίδη! Όχι, τι έπεσε. Αλλά θα ξεχάσουμε αυτά κυρίες και κύριοι. Εμείς στο πνεύμα του ποδοσφαίρου
Champion!